Καλησπέρα, είστε καλά? Τι να πούμε σήμερα? Να πούμε για τρεις Αγίους που η γιορτή τους είναι κοντά αυτές τις ημέρες. Ο πρώτος και είναι οι Άγιοι της Πάφου, Άγιοι που σχετίζονται με την Πάφο. Ο ένας είναι, ο πρώτος είναι ο Άγιος Φιλάγριος, μαθητής του Αποστόλου Πέτρου. Όπως ο Απόστολος Παύλος είχε μαθητές. Ξέρετε ένα μαθητή του Αποστόλου Παύλου? Έστε με. Παύλου μαθητής και ακολούθηση υπάρχουν. Απόστολος Τυχικός, Επαφράς. Είχε πάρα πολλούς μαθητές. Τίτος, Τιμόθεος, πάρα πολλούς. Και έτσι και ο Απόστολος Πέτρος, ο δεύτερος των πρωτοκορυφαίων, Πέτρου και Παύλου, οι πρωτοκορυφαίοι των Αποστόλων, και ο Απόστολος Πέτρος είχε και αυτούς μαθητές. Ένας από αυτούς είναι ο Άγιος Φιλάγριος, ο οποίος φαίνεται ότι ήρθε στην Κύπρο μετά από περιοδίες που έλαβε μαζί με τον Απόστολο Πέτρο, ήρθε στην Κύπρο και χρημάτισε επίσκοπος. Μέσα από τις πηγές βρίσκουμε ότι άλλοι τον αναφέρουν ως επίσκοπον Κουρίου, άλλοι ως επίσκοπον Σόλων, άλλοι ως επίσκοπον Κυρηνίας και άλλοι ως επίσκοπον Πάφου. Η αρχαιότερη πηγή του Σιανξάρινος Κωνσταντινούπολεως το αναφέρει ως επίσκοπον Κύπρου, χωρίς να προσδιορίζει που ήταν επίσκοπος. Μέσα όπως από την έρευνα μας και την έρευνα καταξιωμένων αγιολόγων, όπως του πατρός Φωτίου, Αρχιμανδρίτη Φωτίου Ιωακήμ, ο οποίος ασχολείται πισταμένα με την αγιολογία, εντοπίσαμε ότι ετοιμόταν στην Πάφων τουλάχιστον από τον 10ο αιώνα που εντοπίστηκαν πηγές και όπως τα Μοριδόπουλα, τα οποία έφεραν το όνομά του ως φραγίδα της Μητροπόλεως Πάφου, έφεραν κατά την Βυζαντινή περίοδο, έφεραν τον Άγιο Φιλάγριο, που θα σήμαινε αυτόν ότι θεωρείται την εποχή εκείνη προστάτης, θεωρείται τον πολιούχος Άγιος της πόλεως Πάφου, της Μητροπόλεως Πάφου. Μετά ήρθαν χρόνοι δύσκολοι και η μνήμη του εξεθόρυβασε κάπως και δεν ήταν τόσο γνωστός. Αρχαιότερες όμως τοιχογραφίες, απεικονίσεις του Αγίου Φιλαγρίου τον εντοπίζουμε στην Παναγία στα Λαγουδερά, 1192, αν δεν κάνω λάθος, η τοιχογραφία. Είναι η αρχαιότερη σωζόμενη τοιχογραφία που υπάρχει. Και λίγο αργότερα στην Παναγία της Αμαζγού, στο μοναστήρι, αυτό, στην Παλαιά Εκκλησία, στο Καθολικό, υπάρχει επίσης ο Άγιος Φιλάγριος να εικονίζεται εκεί. Είναι οι παλαιότερες απεικονίσεις του Αγίου αυτού. Κάποιοι ιστορικοί αναφέρουν ότι ο Άγιος Φιλάγριος, για τον Άγιο Φιλάγριο χτίστηκε και ναός. Ξέρουμε ότι κατά την περίοδο της Φραγκοκρατίας και Νεοτοκρατίας, ο Μητροπολίτης Πάφου εκδιώχθηκε από την πόλη της Πάφου και αναγκάστηκε να διαμένει. Μάλιστα καταργήθηκε μια Μητρόπολη και ενώ ήταν δύο Μητροπόλεις ξεχωριστές, η Μητρόπολη Πάφου και η Μητρόπολη Αρσινόης, καταργήθηκε η μία και υπήρχε ένας επίσκοπος Πάφου και Αρσινόης, όπως και μέχρι σήμερα. Βέβαια υπάρχει σήμερα η μια αυτόνομη επισκοπή της Αρσινόης, η οποία υπάρχει πάλι στη Μητρόπολη Πάφου. Τότε ήταν αυτοτελής, ήταν ανεξάρτητη η Μητρόπολη. Συμπήχθηκαν λοιπόν οι δύο Μητροπόλεις και ο επίσκοπος Πάφου ήταν διωγμένος και τον βρίσκουμε μια από εδώ, μια από εκεί,
στα χωριά και στις μονές της Πάφου να εδρεύει. Δεν είχε μόνιμη κατοικία, μόνιμη έδρα. Όταν κατά το τέλος της ενετοκρατίας παρατηρήθηκε μια ελευθερία, σχετική ελευθερία προς τους Ορθοδόξους. Ενώ αρχικά υπήρχε πολύ μεγάλη καταπίεση των Φράγκων και των Ενετών προς τους Ορθοδόξους. Και μπορώ να πω ότι πολλές φορές εξασκεί τον προσιλητισμός και αναγκαστικά ανάγκαζαν τους Ορθοδόξους να εξουνητιστούν, να γίνουν ουνίτες ουσιαστικά, να υπαχθούν κάτω από την Δύση, κάτω από τον Πάπα. Και τότε, κατά τα χρόνια της Συνδοκρατίας, ιδιαίτερα κατά τα χρόνια της Ελένης Παλαιολογίνας και λίγο μετά την άρρωση του Κωνσταντινούπολης το 1453, επέτρεψαν και χτίστηκαν πολλές μονές και πολλοί ναοί. Επιτράπηκε να χτίστηκαν πολλοί ναοί και πολλές μονές Ορθοδόξων στην Κύπρο. Και πολλοί από την Κωνσταντινούπολη και από τα μέρη της Μικράς Ασίας, μοναχοί, μοναχές και ιερείς, αγιογράφοι. Γι' αυτό και μια από τις σπουδαιότερες εποχές όσον αφορά τις αγιογραφίες και εικόνες που βρίσκουμε στην Κύπρο είναι ο 16ος αιώνας, όπου ήρθαν όλοι αυτοί οι αγιογράφοι, οι μαθητές των αγιογράφων αυτών και άφησαν όλα αυτά τα εξαίρετα έργα τέχνης, έργα αγιογραφίας και τοιχογραφιών που βρίσκουμε, τα οποία έφεραν την παράδοση του Βυζαντίου, της βασιλεύουσας. Έτσι λοιπόν, όταν εκείνη την εποχή που χτίστηκε και ο Άγιος Μάμας της Μόρφου, που χτίστηκε το καθολικό του Αγίου Νεοφύτου, η Μεγάλη Εκκλησία της Παναγίας, αφιερωμένη στην Παναγία, και χτίστηκαν πάρα πολλές ναοί, τέλος πάντων, μεγαλοπρεπείς ναοί, και χτίστηκε και ένας άλλος ναός, στα θεμέλια παλαιότερου ναού, ο ναός της Αγίας Σοφίας, όπως το γνωρίζουμε σήμερα, η τζαμί της Αγίας Σοφίας, ή καλύτερα κατά άλλους ναός αφιερωμένος στον Άγιον Φιλάγριο, ο οποίος, όπως είπα, ήταν μαθητής του Αποστόλου Πέτρου και χρημάτισε επίσκοπος Πάφου κατά τον 1ο αιώνα, έτσι, αφού είναι αποστολικό όνομα. Και αφιερώθηκε αυτός ο ναός σε εκείνον τον Άγιον κατά τους χρόνους αυτούς και αποτέλεσε έδρα του Μητροπολίτη Πάφου όταν επέστρεψε από τα χωριά και από τις μονές που ήταν από εδώ από εκεί εξόριστος, καταδιωκόμενος. Και όταν ήρθε εδώ, όπως είπαμε, η Μητρόπολη Πάφου αναφερόταν ως ο Μητροπολίτης Πάφου. Μετά, επειδή έγινε και Ασυνόη συμπήχθησα, έλεγε ο Μητροπολίτης Πάφου και Ασυνόης, ένα πρόσωπο, δύο Μητροπόλεις ουσιαστικά συμπήχθησαν σε μία, και μετά όταν ήρθαν εδώ, συγκεντρώθησαν εκεί γύρω από τη Μητρόπολη, ξέρετε, της Αγίας Σοφίας του Μουτάλου. Έγραψαν και σχετικό βιβλίο, «Εκκλησίες που μετέλεσαν τζαμιά», θα το έχετε υπόψη σας. Όταν ήρθαν εκεί, πιθανόν να ήρθαν και κάποιοι πρόσφυγες από την Κωνσταντινούπολη, Ρωμνοί δηλαδή. Τι σημαίνει Ρωμνιός? Ο Έλληνας Ορθόδοξος, ο οποίος κατοικούσε στο Βυζάντιο, στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία, στη Νέα Ρώμη δηλαδή. Νέα Ρώμη, όχι δεύτερη Ρώμη, δεν έχουμε πρώτη και δεύτερη. Έχουμε Παλαιά Ρώμη και Νέα Ρώμη. Η Νέα Ρώμη, η Κωνσταντινούπολη. Και εμείς είμαστε οι Ρωμνοί. Και οι Ρωμνοί, μαζί με τους Έλληνες Ορθόδοξους, γιατί τους ονομάζονταν Ρωμνοί, και μέχρι τελευταία. Και μέχρι και στην Κωνσταντινούπολη, αν πάμε, θα δούμε ότι ονομάζονται, για να μπορούσαν να ξεχωρίσουν τους Έλληνες Ορθόδοξους, τους λένε Ρωμνιούς, χαρακτηρίζονται.
να ξεχωρίσουν από τους Φράγκους και να ξεχωρίσουν και αργότερα και από τους Μουσουλμάνους, οι Ρωμνοί. Και γι' αυτό και ο τίτλος του Μητροπολίτη Πάφου αναφέρεται ως Πάφου Αρσινόης και Ρωμαίων. Εδώ είναι ο τίτλος, εδώ είναι η αναφορά στους Ρωμιούς του χτήματος της περιοχής εκεί του Μουτάλη. Έτσι λοιπόν ο Άγιος Φιλάγριος υπήρξε ένα αποστολικό όνομα που επίμανε τη Μητρόπολη Πάφου. Υπήρξαν και άλλα αποστολικά ονόματα που συνδέθηκαν με την Πάφο, όπως ο Αποστολοστιχικός, που το αναφέρω πάρα πολλές πηγές, ο Άγιος Επαφράς, αυτοί κυρίως οι τρεις διάδοχοι των Αποστόλων που υπήρξαν, θεωρούνται ως επίσκοποι Πάφου. Τώρα δεν ξέρω ποιος ήταν πρώτος, μπορεί να ήταν ο Άγιος Φιλάγριος ο πρώτος ή ο Επαφράς, δεν έχει σημασία. Τα χρόνια ήταν δύσκολα, δεν αναφέρονται ότι είχε μαρτυρικό τέλος, αλλά αναφέρεται ότι υπήρξε έτσι, εδέχθηκε πάρα πολλές δυσκολίες, επερήβησε σε κινδύνους, σε πειρασμούς, και πολλές φορές ομολόγησε την πίστη του. Δεν ξέρουμε αν κοιμήθηκε με μαρτυρικών τρόπων ή τελειώθηκε εν ειρήνη. Πάση περιπτώσει, αυτός είναι ο βίος του Αγίου Φιλαγρίου, ο οποίος αναφέρεται από το Συναξάρι Κωνσταντινούπολεως και άλλα ημερολόγια να εορτάζεται στις 9 Φεβρουαρίου. Η μέρα απόδοσης της εορτής της Παπαντής. Ξέρουμε όμως ότι η απόδοση μιας εορτής επαναλαμβάνεται ακριβώς η ακολουθία της Κυριονίμου ημέρας. Επαναλαμβάνεται, είναι η τελευταία ημέρα που εορτάζουμε την εορτή, την δεσποτική ήθιο-μητρική εορτή, προκειμένου της εορτή της Παπαντής. Και έτσι θεωρήσαμε, ενώ παλαιότερα δεν υπήρχε ούτε εικόνα, ούτε τυχογραφία, ούτε ακολουθία, ούτε καν απολυτίκιο δεν υπήρχε για τον Άγιο αυτό. Όταν επικοινωνήσαμε, φτιάξαμε εικόνα, επικοινωνήσαμε και με τον Χάρλαμ Ποπούσα, τον υμνογράφο, και φτιάξαμε ακολουθία και προτείναμε μια λύση στο ζήτημα αυτόν, να μετατεθεί η μέρα μνήμης του από τις 9 Φεβρουαρίου στις 7 Φεβρουαρίου για να μπορεί να εορτάζεται εξ ολοκλήρου πανηγυρικά. Να ψάλλονται περισσότερα τροπάρια, αναγνώσματα και να εορταστεί πιο μεγαλοπρεπώς ο Άγιος. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν συνηθίζεται στην Εκκλησία μας να μετατίθονται οι μέρες μνήμης ενός Αγίου. Μια πρόσφατη μετάθεση εορτής που υπήρξε στην Πάφο επί των προκατόχων μου είναι του Αγίου Αρκαδίου, ο οποίος εορτάζει κανονικά στις 29 Αυγούστου, αλλά επειδή λόγω του ότι στις 29 Αυγούστου εορτάζει ο Τίμιος Πρόδρομος, είναι η αποτομή της τιμίας κεφαλής του, τιμή προδρόμου, δεν μπορούσε να εορταστεί ο Άγιος Αρκάδιος, επίσκοπος Αρσινόης, την ημέρα εκείνη. Και έτσι θεώρησαν σωστό να μετατεθεί στις 28. Και πράγματι εορτάζεται σήμερα, μετά εφόσον έγινε η ακολουθία, εορτάζεται την ημέρα εκείνη. Προχωρούμε σε έναν άλλον Άγιο, τον Άγιο Μακάριο. Είναι και μάλιστα και του πρώτου που φτιάξαμε ακολουθία και εικόνα και τον τιμήσαμε. Είναι ο Άγιος Μακάριος, επίσκοπος Πάφου. Αναφέρεται στο Συναξάρι Κωνσταντινούπολεως του 10ου αιώνα. Είναι το αρχαιότερο κείμενο που τον αναφέρει. Και δεν έχει πολλά στοιχεία για τον βίο του Αγίου αυτού, ότι μόνο υπήρξε επίσκοπος Πάφου. Ξέρουμε ότι στην ιστορία της Μητροπόλεως Πάφου υπήρξαν συνολικά 4 επίσκοποι γνωστοί με το όνομα Μακάριος.
Οι δύο υπήρξαν επί τουρκοκρατίας, ένας επί φραγκοκρατίας, αν δεν κάνω λάθος, και ένας επί ύστερης βυζαντινής περίοδου, κατά τον 10ο αιώνα. Κάποιοι θεώρησαν ότι θα ήταν ένας ο οποίος είναι ένας από αυτούς που έζησαν κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Όμως δεν υπάρχουν καθόλου στοιχεία για την περίοδο εκείνη, ότι για τον επίσκοπο εκείνο, ότι υπήρξε Άγιος, ένας από τους δύο. Συνήθως στην Κύπρο δεν υπάρχουν πώς το λέμε, δεν είναι σωστός ο όρος αγιοκατατάξεις, αλλά είναι πιο έτσι συνηθίζεται αυτό. Δεν υπήρξαν ένταξη στο Αγιολόγιο νέων Αγίων από τη Φραγκοκρατία και μετά. Εκτός ελαχίστων περιπτώσεων, οι οποίοι και μάλιστα αυτοί εντάχθηκαν στο Αγιολόγιο, όχι από την Εκκλησία της Κύπρου, αλλά από το Οικουμενικό Πατριαρχείο κυρίως ή από άλλες ορθόδοξες εκκλησίες. Και αυτοί ήταν ο Άγιος Πολύδωρος, ο Άγιος Γεώργιος ο Κύπριος, ο Άγιος Φιλούμενος και ο Άγιος Πανάρετος, ο Επίσκοπος Πάφου. Να σημειώσουμε εδώ για τον Άγιο Πανάρετο ότι δεν είναι αυτό που λένε ότι πρέπει να περάσουν 100 χρόνια για μετά να αγιοκαταταχθεί και να πεθάνουν αυτοί που τον γνώριζαν. Αυτό δεν ξέρω πώς θεωρήθηκε ότι είναι κανόνας, ενώ δεν υπήρξε ποτέ αυτό το πράγμα. Ο Άγιος Πανάρετος είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα Αγίου που μόλις 4 χρόνια μετά την κοίμησή του, εφόσον υπήρχαν τα στοιχεία της αγιότητάς του, υπήρξε η αγιότητα βίου του, υπήρξαν τα θαύματα, υπήρξε η διορατικότητα και η προορατικότητα του Αγίου μέσα από την Αγία ζωή του, και τότε η Εκκλησία εκοιμήθηκε ο Άγιος Πανάρετος το 1790 και το 1794, 4 χρόνια μόλις μετά, προχώρησε το Οικουμενικό Πατριαρχείο στην ένταξή του στο Αγιολόγιο. Έτσι, είναι από τις λίγες περιπτώσεις. Εάν υπήρξε επίσκοπος κατά την εποχή εκείνη, θα πιθανόν να είχαμε περισσότερες πληροφορίες για τη ζωή του επισκόπου εκείνου. Όμως όλα δείχνουν και ο Ιωάννης Τσικνόπουλος πρώτος το υποθέτει και σε αυτόν πιστεύω ότι ανταποκρίνεται περισσότερο, ότι ο Άγιος Μακάριος θα έζησε κατά την περίοδο της Βυζαντινής περίοδου, δηλαδή κατά τον 10ο αιώνα. Και αυτόν το βλέπουμε ότι στην αγιολογία τι κάνουμε. Άμα κάποια πράγματα δεν τα γνωρίζουμε και δεν έχουμε ενδείξει για κάτι, προσπαθούμε να βρούμε παρόμοιες περιπτώσεις για να συγκρίνουμε κάποιους Αγίους ή κάποια ιστορικά δεδομένα και να μπορούμε να στηριχθούμε κάπου. Και βλέπουμε ότι εκείνη την περίοδο υπήρξαν και άλλοι Άγιοι, οι οποίοι αναγνωρίστηκαν ως Άγιοι, άλλοι επίσκοποι την περίοδο εκείνη, και μάλιστα είχαν και ευρεία διάδοση της μνήμης τους. Ένας από αυτούς, πολύ γνωστός, ο Άγιος Δημητριανός, που έχουμε και κοινότητα στην Πάφο, και έχουμε τέσσερις τοποθεσίες όπου υπάρχει ένας ναός, είναι ο Σωσόμενος, και στις άλλες περιπτώσεις υπάρχουν ναοί, ένα παρεκκλήσι επίσης ανακατασκευάστηκε τελευταία στην Άγμου, και οι υπόλοιποι είναι σε ερείπια. 5 τοποθεσίες που τιμήθηκε ο Άγιος Δημητριανός, ο οποίος έζησε τον 10ο αιώνα, δηλαδή την ίδια περίοδο που τοποθετούμε και τον Άγιο Μακάριο, που αναφέρεται ιστορικά ότι είναι ο πρώτος επίσκοπος με το όνομα Μακάριος, που αναφέρεται στον κατάλογο των επισκόπων Πάφου. Και έτσι εκείνη την περίοδο θα έζησε
λίγο μετά τις αραβικές επιδρομές, πιθανόν να ήταν ομολογητής, πιθανόν να διώχθηκε από τους Άραβες, όπως και ο Άγιος Δημητριανός, ο οποίος πήγε πρόσφυγας, τον πήραν εχμάλωτον μαζί με το πίμνιον του στα βάθη της Ασίας και επέστρεψε πίσω. Έτσι, πιθανόν και ο Άγιος Μακάριος να είχε τέτοιων διωγμών, τέτοια δυσκολία στην αρχιερατική του πορεία στη Μητρόπολη Πάφου και πιθανόν να ήταν και ομολογητής και δεν ξέρω τι άλλη δράση έκανε, ώστε η Εκκλησία και ο λαός βασικά και ο Θεός να τον αναδείξουν ως έναν από τους Αγίους της Πάφου. Δεν υπήρχε λοιπόν εικόνα, δεν υπήρχε ακολουθία, έτσι φτιάξαμε πάλι με τον Χαραλαμποπούσα μια ακολουθία, μιας και ο Χαραλαμποπούσα, να πούμε ότι τις περισσότερες ακολουθίες των Κυπρίων Αγίων αυτός τις έχει γράψει, αυτός έχει συνθέσει, γι' αυτόν και επιλέξαμε αυτόν. Επίσης, η μέρα εορτής του ορίζεται από τα συναξάρια στις 8 Φεβρουαρίου, γι' αυτό και το αναφέρουμε γιατί είναι προσεχώς η μνήμη του, αλλά ορίζεται επίσης και μια δεύτερη ημέρα στις 25 Οκτωβρίου. Επειδή η μέρα 8 Φεβρουαρίου είναι η μέρα που πανηγυρίζει ο Καθολικός Ναός, αλλά και πανηγυρίζουν και άλλοι ναοί, όπως στη Λετύμπου, στην Εγκαλέπια και αλλού, που είναι αφιερωμένοι στον Άγιο Θεόδωρο, είναι πολύ δύσκολο να εορτάσουμε δύο Αγίους την ίδια ημέρα. Έτσι θεωρήσαμε, εφόσον ο Άγιος έχει δύο ημέρες εορτής, η ακολουθία να γραφεί για τις 25 Οκτωβρίου και εκείνη την ημέρα να εορτάζεται ο Άγιος, μιας και δεν υπάρχει άλλο γνωστός και ευρέως τιμόμενος Άγιος στην Πάφο, εορτάζεται εκείνη την ημέρα ο Άγιος Μακάριος. Και πάμε τώρα και στον τρίτον Άγιον, που εορτάζει προσεχώς αυτές τις μέρες, στις 12 Φεβρουαρίου, είναι ο Άγιος Νικόλαος Τβάλι. Έχει κανένα από τη Γεωργία εδώ? Το Τβάλι, πάλι είναι ένα χωριό, Κοόπολη, τέλος πάντων. Ναι, στην Γεωργία. Και από εκεί καταγόταν ο Άγιος αυτός και έφυγε από πολύ μικρός στην Συροπαλαιστίνη για να γίνει μοναχός εκεί, σε μικρή ηλικία, στην εφηβική του ηλικία. Από εκεί ξεκίνησε γιατί είχε μεγάλη πίστη προς τον Θεό και ήταν περίοδος κατά τον 13ο αιώνα που οι μουσουλμάνοι εξαπλώνονταν και εδραιώνονταν στις γύρω περιοχές. Έτσι ο Άγιος αυτός από παιδάκι είχε πολύ μεγάλο ζήλο και θέρμη, γι' αυτό και δεν φοβόταν και ανάμεσα στους μουσουλμάνους να πηγαίνει να τους ελέγχει για την πίστη τους, λαθασμένη πίστη τους, την πλάνη τους, και τον καταδίωκαν. Έτσι. Τελικά ο Θεός οικονόμησε πώς, δεν ξέρουμε, δεν έχουμε γνώση, να καταλήξει σε ένα μοναστήρι του 10ου αιώνα που έχτισαν οι Ήβυρες. Η Γεωργία παλαιότερα ονομάζονταν Ιβυρία. Ήταν μεγαλύτερη χώρα, δεν ήταν όπως μικρή σήμερα, συρρυκνώθηκε πάρα πολύ. Παλαιότερα ήταν μεγάλη, μπορούμε να πούμε αυτοκρατορία, με μεγάλη δύναμη, γι' αυτό και έχτισε και μονές εκτός της χώρας της, όπως η Παναγία Χρυσογιαλιώτισσα, που είναι στη Γυαλιά, εκεί στην Αγία Μαρίνα Χρυσοχούς. Μια μεγάλη μνημονία, πάτε εκεί, είναι τρίκλητη, με πολλά συγκροτήματα, άλλα κτίρια, πολλά παρεκκλήσια και ένα μεγάλο παρεκκλήσι του Αγίου Νικολάου και Μητριακό Ναός, και εκεί εχρημάτισε για λίγο καιρό, λίγο διάστημα, μοναχός στην μονή εκείνη, η οποία εκείνη την εποχή φαίνεται ότι ανθούσε και είχε πολλούς μοναχούς. Μετά
από ένα θαυμαστό γεγονός με τον Τίμιο Πρόδρομο, που επέδειξε ο Τίμιος Πρόδρομος ότι πρέπει να πάει πίσω στην Συροπαλαιστίνη και εκεί να συνεχίσει μάλλον το ιεραποστολικό του έργο κατά των μουσουλμάνων και των αλλοθρήσκων και να κηρύσει παντού την Ορθόδοξη πίστη. Πράγμα το οποίο έκαμε και τον συνέλαβαν στο τέλος από τις 18 Οκτωβρίου, 19 Οκτωβρίου μέχρι τις 12 Φεβρουαρίου του έκαναν πολλά βασανιστήρια, πάρα πολλά φρικτά βασανιστήρια για να εξομωτήσει, για να προδώσει την πίστη του και να ασπαστεί το Ισλάμ. Κάτι το οποίο ο Άγιος δεν έκαμε, υπέμεινε με πολλή πίστη, με γενναιότητα, με υπομονή στα μαρτύρια, στα βασανιστήρια. Ξέρετε, είναι φρικτό αυτό το πράγμα. Και θέλεις πολύ συμπαράσταση, πολύ να σε στηρίξουν και πολύ πίστη να μπορέσει να κρατηθείς παρόλο των πόνων, παρόλο των φρικτούς πόνους, τα μαρτύρια, την εγκατάλειψη προφανώς, γιατί υπάρχει φόβος, έτσι, όταν σου λένε και οι άλλοι, μην πάθουμε κι εμείς τα ίδια. Δεν ξέρω πόση στήριξη είχε, από πού αντλούσαν τη δύναμη, σίγουρα από τον Θεό, από την προσευχή, από την πίστη που είχε. Κρατήθηκε όμως τόσους μήνες και στο τέλος είχε μαρτυρικό τέλος και το σώμα του το είχαν κάψει για να μην υπάρχει τίποτα παντελώς σημείων της ύπαρξής του. Και τον Άγιον αυτόν τον τιμήθηκε πολύ νωρίς, μάλιστα ο πνευματικός του πατέρας έκανε προσευχή και να του δείξει πού βρίσκεται ο Άγιος Νικόλαος Βάλη και του επέδειξε ότι ο Άγιος Νικόλαος είναι ανάμεσα στους μεγάλους μάρτυρες ως μεγάλος Άγιος. Και τιμήθηκε από την Γεωργία κυρίως, δεν βλέπουμε να είχε τιμηθεί από την Πάφο, δεν τιμόταν καθόλου. Γι' αυτό δεν υπάρχουν, δεν εντοπίζουμε εικόνες, στοιχογραφίες, ακολουθία δεν υπάρχει πουθενά. Δεν ξέρουμε αν τιμήθηκε ποτέ εδώ. Έτσι θεωρήσαμε ότι εφόσον ο Άγιος αυτός έζησε για λίγο καιρό διάστημα στην Μητρόπολη Πάφου, εδώ δηλαδή στην περιφέρεια Μητροπόλεως Πάφου, Αρσινόης, να τον τιμήσουμε φτιάχνοντας του εικόνα και φτιάχνοντας του και επίσης ακολουθία και ορίζοντας την ημέρα μνήμης του, την ημέρα του μαρτυρίου του, στις 12 Φεβρουαρίου να τιμάται. Αξιωθήκαμε να λειτουργήσουμε 2 φορές τα ερείπια εκείνης της Μεγάλης Εκκλησίας και να πάρουμε την λειτουργία του Αγίου. Ναι. Αυτοί οι 3 Άγιοι, οι 2 υπήρξαν επίσκοποι Πάφου, ο πρώτος αποστολικό όνομα και επίσκοπος, Άγιος Φιλάβριος, που ορίσαμε στις 7, δεν μπορούσαμε να το ορίσουμε στις 10 γιατί είναι το Αγίου Χαραλάμπου, στις 8 είναι το Αγίου Θεοδόρου πάλι, και αυτό και εισηγηθήκαμε να εορτάζεται στις 7. Και του Αγίου Μακαρίου που επίσης υπήρχε τοποθετημένη μέρα στις 25 Οκτωβρίου να τιμάται εκείνη την ημέρα μεγαλοπρεπώς επίσκοπος Πάφου και ο Άγιος Νικόλαος, ο οποίος είναι οσιομάρτυρας, δηλαδή μοναχός αλλά και μάρτυρας ταυτόχρονα. Έχει 2 σταυρούς. Θα σας είπα πολλές φορές ότι οι μάρτυρες, μα τους δούμε στις τοιχογραφίες, βλέπουμε έτσι εδώ τον Άγιο Μινά, την Αγία Μαρίνα, κρατούν σταυρό στο χέρι, γιατί επορεύθηκαν στον δρόμο του Χριστού, ένα μαρτύριο, είχαν πεθάνει με μαρτυρικό θανάτο. Όμως βλέπουμε σταυρό να κρατούν και οι όσοι, ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος, οι όσοι κρατούν και αυτοί σταυρό, οι οποίοι ξέρουμε ότι κοιμήθηκαν οσιακά. Δεν είχαν μαρτυρικό τέλος, εκτός από τον Άγιο Εφραίμ της Νέας Μάρτυρης και άλλοι βέβαια, οι οποίοι ήταν και όσοι αλλά και μάρτυρες. Έτσι και ο Άγιος Νικόλαος ο Τβάλη
ήταν όσιος ασκητής, αλλά και μάρτυρας. Και οι όσοι ασκητές κρατούν και αυτοί σταυρών, γιατί ο δρόμος τους είναι σταυρώσιμος, είναι πολύ δύσκολος. Δηλαδή συνεχώς κάθε μέρα παλεύουν με την φύση τους, να νικήσουν την φύση τους και να φτάσουν στο υπερφύση. Για τον Ορθόδοξο Χριστιανό δεν υπάρχει το φυσικό και το αφυσικό που υπάρχουν στον οποιοδήποτε άνθρωπο, στους οποιοδήποτε που πιστεύουν, που θεωρούν τα του κόσμου. Λέμε ότι αυτό είναι φυσικό, αυτό είναι αφύσικο. Υπάρχει μια τρίτη διάσταση, το υπερφύση. Και ξεπερνούν τη φύση τους, γιατί έχουν προοπτική να φτάσουν στο Θεό, να φτάσουν στην αιώνια ζωή. Και αυτή η ζωή τους όλη είναι μια δυσκολία. Ο Άγιος ο μάρτυρης Νικόλαος του πάλι είχε αυτούς τους δύο σταυρούς, τον σταυρό του Οσίου, αλλά και τον σταυρό του μαρτυρίου. Βέβαια ο κάθε χριστιανός έχει το δικό του σταυρό. Και η έγαμη ζωή σταυρόν έχει, μεγάλο σταυρό, ιδιαίτερα σήμερα. Έτσι, αναλόγως να το σηκώνουμε αναγόγγιστα και με πίστη και υπομονή. Να έχουμε τις μεσητείες και τις πρεσβείες αυτών των Αγίων. Σε ακολουθίες μπορούν να τις βρείτε στο διαδίκτυο, είναι δημοσιευμένες. Σε ακολουθίες των Αγίων αυτών. Αυτά για τους Αγίους της Πάφου, αυτούς τους τρεις που γιορτάσουμε αυτές τις μέρες. Δεν έχουμε πάρα πολλά στοιχεία για αυτούς. Εκτός από τον Άγιο Φιλάγριο που έχουμε λίγα παραπάνω στοιχεία, που αναφέρεται και στην Αγία Γραφή. Γι' αυτόν και τους είπαμε έτσι συνοπτικά όλους μαζί. Αυτά.